Ευρυπίδου. Κυρία Ευρυπίδου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ που με καλέσατε στο δελτίο σας. Και βλέπετε ότι ανοίγει η συζήτηση και στην Κύπρο με αφορμή τις καταγγελίες της κυρίας Μπεκατόρου. Και είδα ένα ξέσπασμά σας χθες το βράδυ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για τον τρόπο με τον οποίο στην Κύπρο αντιμετωπίστηκε η δική σας ιστορία σε σχέση με το πώς οι ελληνικές αρχές αντιμετώπισαν την Ολυμπιονίκη. Ναι. Μιλάω εκ μέρους πάρα πολλών θυμάτων στην Κύπρο. Πρέπει επιτέλους το κράτος να μας δει σοβαρά, να καταλάβει ότι αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο για μας να το καταγγείλουμε μετά από πάρα πολλά χρόνια. Το ξέσπασμα μου ήταν καθαρά ότι η κυρία Μπεκατόρου μίλησε δημόσια για την κακοποίηση της μέσω μαζικής ενημέρωσης και το κράτος στην Ελλάδα τη στήριξε, την κάλεσε αμέσως η πρόεδρος της Δημοκρατίας σε σχέση με τη δική μου την καταγγελία που έκανα μετά από 30 χρόνια, όπως έχετε πει και εσείς, και έχει ξεκινήσει η δική μου μετά από 34 χρόνια να με κακοποιά το ίδιο το σύστημα μας, η νομοθεσία μας. Λόγω της καθυστέρησης εννοείται. 35 χρόνια. Λόγω της καθυστέρησης της δικαστικής διαδικασίας. Ναι. Ναι, γιατί δεν υπήρχε δίκη προηγούμενο να ξεκινήσει πιο νωρίς η δίκη μου. Να σας πω κάτι όμως. Έγινε κάτι πολύ σημαντικό μετά που και εσείς σπάσατε τη σιωπή σας και δημοσιοποιήσατε τον εφιάλτη που ζούσατε. Άρχισαν να ανοίγουν και άλλα στόματα, σωστά κυρία Ευρυπίδου? Μάλιστα. Και αυτό πρέπει να το αναγνωρίσει το κράτος μας, ότι ναι, έχουν αυξηθεί πιο πολύ οι καταγγελίες μετά που έχω μιλήσει δημόσια, με το να δείξω το δικό μου το πρόσωπο. Και επικοινωνούν θύματα μαζί σας? Μάλιστα, πάρα πολλά θύματα. Έχουν ξεπεράσει τα 190 σχεδόν. Στηρίζω τα θύματα εδώ και ένα χρόνο, ενώ το κράτος μας είναι ανύπαρκτο. Εγώ συνεχίζω τον αγώνα μου και θα τον συνεχίζω. Ναι, το σημαντικό είναι βεβαίως όχι να μιλάνε μόνο σε εσάς, αλλά να προσφεύγουν στη δικαιοσύνη. Το κάνουν αυτό? Πάνε και κάνουν επίσημες καταγγελίες? Ναι, το έχουν κάνει κάποια άτομα να καταγγείλουν. Απλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσουν, όμως πρέπει να μιλήσουν, πρέπει να κάνεις καταγγελία για να μπορέσεις να προχωρήσεις. Άρα μου λέτε σίγουρα ότι και να ζητήσουν και ψυχολογική στήριξη. Ναι. Μου λέτε ότι το εξομολογούνται σε εσάς γιατί αισθάνονται ότι μπορείτε να τους καταλάβετε, αλλά οι πλήστοι δεν κάνουν επίσημες καταγγελίες, δεν οδηγούν τους θύτες στη δικαιοσύνη. Όχι. Λόγω κοινωνικού στίγματος αποφεύγουν να τους καταγγείλουν. Εγώ τους εξηγώ, τους βοηθώ τέλος πάντων να καταλάβουν ή τουλάχιστον να αποταθούν στους φορείς, να πάρουν την ψυχολογική στήριξη, να νιώσουν δύναμη και να το καταγγείλουν. Θέλω να πω ότι δεν με προσεγγίζουν άτομα μόνο από την Κύπρο, αλλά και από την Ελλάδα. Λόγω του συντάγματος της Ελλάδας που σε τέτοιου είδους αδικήματα παραγράφονται μετά από 18 χρόνια. Έχουν έρθει κοντά σας κάποιοι αθλητές, επειδή γίνεται μεγάλος δώρος μετά τις καταγγελίες Μπεκατόρου, ναι, για το τι συμβαίνει στον αθλητισμό. Έχουν έρθει κοντά σας μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, επικοινώνησαν θύματα που προέρχονται από τον αθλητισμό, είτε από την Κύπρο, είτε από την Ελλάδα? Ναι, έχουν έρθει και από την Κύπρο, στις αρχές όταν είχα μιλήσει δημόσια. Αθλητρίες. Όπως επίσης ήταν και άντρας αθλητής στην Κύπρο. Επίσης ήταν ο λόγος του ξεσπάσματος μου, ας το πούμε, να πάρω μήνυμα η ώρα 2.30 το πρωί από αθλητή στην Ελλάδα, ο οποίος κακοποιείται από τα 14 σε συνεχή χρόνια.
από προπονητή στην Ελλάδα, μου ζητούσε να το βοηθήσω πώς να αποταθεί, πού να αποταθεί. Είμαι ήδη σε επαφή μαζί του και δεν είναι μόνο από πλευράς του αθλητισμού που με έχουν προσεγγίσει άτομα από την Ελλάδα. Είναι από διάφορες κατηγορίες ανθρώπων, επαγγελμάτων, δεν είναι μόνο στον αθλητισμό η βία. Ναι. Και κλείνοντας, επειδή κάποια στιγμή συναισθηματικά φορτισμένη προφανώς χθες το βράδυ όταν έγραφες όσα έγραψες, δήλωσες ότι μετάνιωσες που έσπασες τη σιωπή. Έλα να το πάρουμε πίσω αυτό, γιατί πρέπει να σπάνε τα θύματα τη σιωπή τους, κυρία Ευρυπίδου. Εάν το εννοούσα αυτό, δεν θα θυσίαζα την προσωπική μου τη ζωή εδώ και ένα χρόνο να βοηθώ σχεδόν 200 άτομα εδώ στην Κύπρο και να συνεχίζω να παλεύω μαζί τους. Δεν έχω ούτε προσωπική ζωή. Έχω αφιερωθεί πλέον σε αυτό και θα συνεχίσω το έργο μου. Απλά νιώθω μια πικρία και θα ήθελα απλά να είχα μια διαφορετική αντιμετώπιση. Γι' αυτό σας έχω πει ότι μπορεί με το δικό μου το πρόσωπο να αντιπροσωπεύω πάρα πολλές και πολλούς άντρες στην Κύπρο. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ θερμά και ευχόμαστε όλοι οι αρμόδιοι να είναι στο πλευρό των θυμάτων και να τους στηρίζουν για να τους δίνουν και δύναμη ακριβώς για να μιλήσουν. Καλό βράδυ να έχετε. Χιονοστιβάδα λοιπόν.